Ο Βιρώνη. Ο Τζάνι. Ο Τζάνι. Ξύπνα ρε διάολε, ξύπνα. Ξύπνα ρε διάολε. Εξώθηκα μου, εντάξει, μου πεις τα παπάκια τώρα. Ποφτάσαμε ωραία, ποφτάσαμε. Δεν βλέπεις εδώ. Ελικόπτερο μου λέει, ελικόπτερο, τι άλλο θα δεις μου Τζάνι. Τι ελικόπτερο. Της αστυνομίας είναι για μας που το γράφουμε ενώ οδηγάμε μαλάκα. Μαλάκα. Μια άρα, μια... Πού είναι το Σάλτσμπουργκ τώρα? Να, εκεί, τα δικοτέτσια. Τα δικοτέτσια, όχι μαλάκα. Εκεί είναι τα χωριά του Σάλτσμπουργκ. Εντάξει μαλάκα. Σάλτσμπουργκ λέει. Πού το? Σάλτσμπουργκ West. Εμείς θέλουμε... Πού θέλουμε μαλάκα? Ζέντρουμ θέλουμε. Βιρώνη, που πάρει την κάμερα και έρχονται για αστυνομική για πίσω. Θα σε πάνε φυλακή να γλιτώσουμε όλοι μαζί. Θα χαρεί η Μπέμπα μόλις σε δει που σε πήρε η αστυνομία. Μέσα σε πήγαν στη φυλακή, θα πει πω μπράβο. Προσπαθούν όλοι να σε φάνε και τελικά σε έφαγα εγώ. Μίλα μου, μίλα. Ό,τι να πω ρε διάολε. Μίλα μου ρε, μίλα. Θα πάμε στα ωριά του Σάλτσμπουργκ ή όχι? Τι θες, θα είναι κέντρο σε σένα, κάμερα σε σένα. Κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα και προβολέα σε μένα, έτσι. Εντάξει. Και τα αυτά σε σένα. Εντάξει. Λοιπόν, να σου καεί το βίντεο, να σου καεί. Το Ζέντρουμ μπορεί να πεις, ωραίο βουνό μπροστά. Οι Άλπεις είναι από εκεί, έτσι. Εντάξει. Οι Άλπεις. Αυτά που τελειώνουν στο Λάτσι είναι αυτά. Ναι. Ξεκινάνε από εδώ και τελειώνουν στο Λάτσι. Εντάξει, μαλάκα. Για να ξέρεις. Στο μεγάλο χωρίο. Πού σε φαίνω. Σε έχω πάει πιτσιρικά στην αρχή και τώρα σε φαίνω στο τέλος. Έτσι. Για να μάθεις. Τι μαζεύουνε, άχυρα. Εντάξει. Εμεναειδούρια. Πάρε το βίντεο σου, τι να θες να κλείνω. Τι θες να πάρω μπροστά. Εκεί τις Άλπεις, πάμε για Σάλτσμπουργκ τώρα. Πάμε καρδί για Ζέντρουμ τώρα. Φαίνεται τώρα οι Άλπεις από εδώ, από αυτό το κινητό, το καλό, το ακριβό που έχεις πάρει. Φαίνεται ακούμε το βουνό πάνω. Μην περιστρέφει η συζήτηση γύρω από τα χρήματα μονίμως. Το βουσκό. Το έχουμε πει αυτό. Κοίτα ωραία τοπία. Σάλτσμπουργκ. Οκ. Τέλεια. Έτσι. Εντάξει. Τίποτα άλλο θέλεις? Όχι μόνο. Μπορώ να μην κάνω άλλο το καμαλέτσι στο κινητό σου? Πάρε το παρακάτω. Καλά, πάτε το που πάγιες. Τι πάρω, αφού οδηγάω.